Όχι, εγώ είμαι καλά. Τι έπαθε? Έπεσε! Βοήθεια! Φωνάξ, βοήθεια! Πάνω φωνάξ, βοήθεια! Τι έπαθες? Βοήθεια! Βοήθεια! Τι έπαθες, φίλε? Τι έπαθες, χτύπησες? Πάω να φωνάξω κι εγώ βοήθεια. Βοήθεια, βοήθεια. Τι έγινε? Έπεσε ο φίλος μου. Έπεσε. Πρέπει να το σηκώσουμε. Να το βοηθήσουμε πρέπει. Εντάξει, βιαστείτε. Γιατί μπορεί να χτυπήσει πολύ άσχημα. Έλα, βιάσου. Έλα. Εγώ είμαι καλά, έλα φίλε. Ευχαριστώ το μάξιμο μας. Το ήταν στο συνεργείο. Φίλοι μου, χτύπησε πολύ σοβαρά. Πρέπει να το βοηθήσουμε. Έλα. Τι έπαθε? Έπαθε σοβαρές βλάβες. Πέσαμε. Είναι το αγωνιστικό μου αμαξάκι. Πρέπει να το βοηθήσουμε. Θα πεθάνει. Ναι, πρέπει γρήγορα, βιαστείτε. Θέλει αλλαγή μηχανισμού. Για να το δω κι εγώ. Ναι, αλλαγή μηχανισμού θέλει. Πρέπει να κλείσουμε για το φτιάξουμε. Αλλά μόνο πρέπει να παραγωγούμε κάτι. Έφυγα. Έφερα το καινούριο. Ναι. Πάμε να το φτιάξουμε. Κλείνω. Μακάρι να γίνουν καλά. Μακάρι. Μετά από 2 μέρες. Γεια σας, τι έγινε? Το φτιάξαμε, καλά είναι. Αλλά πολύ πέσαμε. Εντάξει, αλλάξαμε το μηχανισμό, τώρα φάνε καλά. Ναι, φάνε. Μαζί εσύ. Yes. Θα μπορέσετε ξανά να αγώνες με το φίλο μου? Ναι, βέβαια. Αλλά με προσοχή. Και πρέπει να βλέπεις το φανάρι και όλα αυτά. Εντάξει, θα προσέχω στην επόμενη φορά. Εντάξει, να προσέχετε κι εσείς παιδιά, γιατί μπορεί να πάθει κάτι το αμάξι σας και να χτυπήσετε πολύ άσχημα. Εντάξει, είδε το μάθημά του και θα προσέχει. Τώρα μπορείς να κάνεις βόλτες με το αμάξι του. Και έτσι τέλειωσε αυτή η ιστορία.